Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Είναι το βράδυνο δελτίο ειδήσεων από το Top Channel. Τον νέο αναλυτικό επιδημιολογικό χάρτη της χώρας παρουσίασε σήμερα η κυβέρνηση στην καθιερωμένη ενημέρωση της Παρασκευής για την πορεία της πανδημίας του κορονοϊού. Παράλληλα, ο Νίκος Χαρδαλιάς ιδιαίτερα αναφέρθηκε και σε τις περιοχές εκείνες, οι οποίες, όπως όλα δείχνουν, εμφανίζουν προβλήματα και μια μικρή έστω αύξηση του κορονοϊού, μεταξύ των οποίων φαίνεται πως είναι και η περιοχή της Φλόρινας. Ας δούμε ένα απόσπασμα από τα όσα ανέφερε ο Υπουργός Πολιτικής Προστασίας. Είναι πλέον γεγονός ότι η επιδημιολογική εικόνα της χώρας μας παρουσιάζει βελτίωση, τόσο χάρη στην πρόοδο των εμβολιασμών, αλλά και στην κοινή προσπάθεια και τη συνεργασία πολιτών, κοινωνίας και πολιτείας όλο το προηγούμενο διάστημα. Τίποτα όμως δεν έχει τελειώσει, η διασπορά δεν έχει ακόμα ολοκληρωτικά ελεγχθεί και νομίζω ότι αυτό πρέπει να είναι το μήνυμα και η καθημερινή μας αγωνία, η καθημερινή μας ανησυχία, το καθημερινό μας στοίχημα απέναντι στον ιό. Και βέβαια όλη αυτή η εικόνα αποτυπώνεται πλέον και στο διαδραστικό επιδημιολογικό χάρτη της χώρας, που είναι διαθέσιμος από σήμερα στο covid19.gov.gr. Ο επιδημιολογικός αυτός χάρτης 4 επιπέδων ετοιμότητας αντιστοιχεί σε 4 χρώματα, κόκκινο, πορτοκαλί, κίτρινο και πράσινο, με βάση τους επιδημιολογικούς δείκτες που χρησιμοποιούνται από το Ευρωπαϊκό Κέντρο Ελέγχου και Πρόληψης Νοσημάτων, το ECDC και τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας. Ο χάρτης θα παράγεται εβδομαδιαίως σε επίπεδο περιφερειακής ενότητας και ειδικά για τα νησιά θα γίνει σε επίπεδο Δήμου. Σκοπός του είναι η ενημέρωση των Ελλήνων και των επισκεπτών της χώρας, καθώς και η σύνδεση των επιπέδων ετοιμότητας με μέτρα δημόσιας υγείας. Υπενθυμίζουμε ότι ο χάρτης επικυρωποιείται σε εβδομαδιαία βάση από την ομάδα των επιδημιολόγων της Επιτροπής των Εμπειρογνωμόνων του Υπουργείου Υγείας, πάντα σε συνεργασία με τον ΕΟΔΗ και την πολιτική προστασία, λαμβάνοντας υπόψη τους ακόλουθους 13 επιδημιολογικούς δείκτες. 7ήμερος κινητός μέσος όρος κρουσμάτων ανά 100.000 κατοίκους, 14ήμερος αριθμός κρουσμάτων ανά 100.000 κατοίκους, δείκτης θετικότητας ελέγχων, εβδομαδιαία ποσοστιαία μεταβολή των κρουσμάτων, ο αριθμός των ενεργών κρουσμάτων, η ηλικιακή κατανομή των κρουσμάτων, ο εβδομαδιαίος αριθμός νέων νοσηλιών ανά 100.000 κατοίκους, ο εβδομαδιαίος αριθμός θανάτων ανά 100.000 κατοίκους, το ποσοστό εμβολιαστικής κάλυψης, ο ενεργός ρυθμός αναπαραγωγής των κρουσμάτων, το ΑΡΤΑΦ, η πληρότητα του συστήματος υγείας, η ανάλυση της ιχνηλάτησης των επαφών και η ανάλυση βέβαια των μεταλλάξεων. Είναι εύλογο ότι η τελική διαμόρφωση του επιδημιολογικού χάρτη προκύπτει ως αποτέλεσμα. Τη συνδυαστική αξιολόγηση των ανωτέρων δικτών. Στο χάρτη αποτυπώνονται για κάθε περιφερειακή ενότητα ή Δήμο 4 βασικές δείκτες στοιχεία. Ο 7ήμερος κινητός μέσος όρος κρουσμάτων ανά 100.000 κατοίκους, ο δείκτης θετικότητας με ποσοστό επί της 100, η εμβολιαστική κάλυψη τουλάχιστον μία δόση, καθώς και η εβδομαδιαία τάση, δηλαδή η αύξηση, η μείωση ή η σταθερότητα των κρουσμάτων. Μάλιστα, καλησπέρα στον Σπιτιά, καλησπέρα Ζήση. Καλησπέρα. Με μια εβδομάδα καθυστέρηση, το λέγαμε χθες βέβαια. Ναι. Έτσι. Στην αρχή πίστευα ότι απλά ο κ. Χαρδαλιάς έχει πάρει το κείμενο της προηγούμενης εβδομάδας, το ξαναδιαβάζει και δεν θα είχαμε κάτι καινούριο. Και λέω, εντάξει, προφανώς δεν ακούει το δελτίο του ΤΟΠ, αλλά σαν να μας άκουσε και θα ξαναλέει ότι θα έχουμε αυτό το χάρτη. Τελικά τον είχαμε. Έτσι, ήταν στον αέρα ήδη. Από το πρωί το σχεδίαζα, φαινόταν. Ναι, ναι, δεν θα και ο χάρτη εδώ. Ο χάρτης ο οποίος δεν είναι απλά χρώματα, μπορείτε να πατάτε πάνω σε κάθε περιφερειακή ενότητα και να δίνει κάποια συγκεκριμένα στοιχεία. Θα τα δούμε τώρα. Πούμε. Ζεις το πρασινάκι είναι Βρετανία. Άρτα. Η Άρτα. Άρτα είναι. Επειδή το ψάξα, ναι. Είναι η Άρτα, είναι η μόνη περιφερειακή ενότητα στην υπηρετική χώρα, να το πω έτσι, που είναι με πράσινο χρώμα και υπάρχουν άλλα 4-5 νησιά, αν θυμάμαι καλά, Παναγιώτη, κάτι τέτοιο, που είναι μόνο στο πράσινο χρώμα. Το καλό είναι ότι αυτός ο χάρτης δεν έχει κόκκινο χρώμα. Για την δική μας περιοχή τώρα έχουμε 3 περιφερειακές ενότητες στο πορτοκαλί. Ναι, να πούμε όμως πρώτα τα κρούσματα. Α, ναι, τα σημερινά. Τα σημερινά για την Κοζάνη 21, Φλόρινα 5, Καστοριά 1, Γρεβενά 2. Αυτή είναι η κατανομή η σημερινή στα 1112 της χώρας. Και από την εικόνα, γιατί θα δούμε τώρα και τους πίνακες, αυτή είναι η εικόνα της χώρας, 1112 κρούσματα, 345 διασωνούμενοι, ζήσει μείον 31 από χθες. Ναι, 2,33% θετικότητα λέει αυτός ο πίνακας. Εδώ όμως, Παναγιώτη, δεν ξέρω αν εσύ έχεις μια εξήγηση, επειδή ο χάρτης που δείξαμε πριν
έχει τη συνολική θετικότητα των ελέγχων ανά την επικράτεια, που είναι στο 0,29. Δεν ξέρω γιατί υπάρχει αυτή η διαφορά. Βάζουμε και τα self-test μέσα. Υποθέτω ότι είναι και τα self-test. Ναι, γι' αυτό. Επειδή στη θετικότητα που θα βλέπω... Επανέλαβε λίγο. 0,29 είναι η θετικότητα, δηλαδή είναι τα θετικά δείγματα επί των... Ναι, ελέγχων, επί των ελέγχων. Αριθμού των δειγμάτων. Ναι, ναι, ναι. Επειδή αν θα μπείτε σε αυτό το χάρτη που δείξαμε πριν και θα δείτε θετικότητες πολύ μικρές σχετικά με το 2,33 που σας είπαμε εμείς, που είναι καλή θετικότητα, έτσι. Και να ρωτηθείτε, μα πώς βγαίνει αυτό. Καλή σε σχέση με αυτά που βλέπω. Ναι, ή στην επικράτεια το 0,29 που σας λέω εγώ μόλις τώρα. Πιθανόν έχουν βάλει εκεί και τα self-test. Το πίνακα που είδαμε δεν έχει τα self-test. Άμα του ξαναδείξει ο Χρήστος, έχει μόνο τα rapid και τα PCR, έτσι. Γι' αυτό αυτόν τον αριθμό ξέρουμε εμείς. Έτσι. Ναι. Να τους. Να τους. Ο πίνακας είναι σύνολο 47.808. Κυρίως είναι τα rapid είναι ζήσει τρεις φορές σχεδόν, ναι. 2,5 φορές περισσότερα από τα PCR, έτσι. Ναι, γιατί γίνονται πολλές δράσεις ανά την Ελλάδα και φυσικά και στη Δυτική Μακεδονία με rapid test και δεν ξέρω. Να δείξουμε πού βρίσκεται η περιοχή μας με το γνωστό πίνακα, γιατί η Κοζάνη, η περιφερειακή ενότητα Κοζάνης είναι στην... εντάξει, έχει μια αύξηση 20% από την προηγούμενη εβδομάδα. Σε σχέση με την προηγούμενη εβδομάδα και είναι κάπως ανησυχητικό. Το τονίζουμε το κάπως. Άλλωστε δεν μας ανέφερε και ο κύριος Χαρδαλιάς περιοχές που έχουν πρόβλημα. Να πω κάτι όμως, Παναγιώτη. Έτσι. Επειδή θα δείξουμε τα στοιχεία του προηγούμενου χάρτη, που ένα από τα τέσσερα στοιχεία που μας δίνει είναι η εβδομαδιαία τάση. Εκεί λοιπόν, στον υγειονομικό χάρτη, τον επίσημο, η Περιφερειακή Ενότητα Κοζάνης έχει. Σταθερή τάση. Σωστό. Stable, πάντως, δηλαδή. Ναι, stable. Θα τα πούμε. Στην 8η θέση, ναι. Ναι, στην 8η θέση, ναι. Είναι η Φλόρινα, στη 10η τα Γρεβενά, στη 14η θέση η Κοζάνη. Τα Γρεβενά έχουν μια αύξηση 33% ναι. Εβδομαδιαία, και ενώ η Φλόρινα έχει πτώσει 17%. Αυτό. Ας δούμε. Ναι, ναι. Εδώ υπάρχει το αντίθετο. Ότι η Φλόρινα στον υγειονομικό χάρτη έχει αυξητική τάση εβδομαδία. Πώς το λέει, increasing, το διαβάζω καλά στα αγγλικά. Τέλος πάντων. Αυτοί υπολογίζουν και τους άλλους δείκτες, όχι μόνο τα κρούσματα. Προφανώς. Είναι μια σειρά δεικτών. Εδώ μιλάμε μόνο για τα κρούσματα. Να βλέπουμε σιγά-σιγά. Να βλέπουμε. Ας δούμε αυτά πρώτα. Ναι, Χρήστο, να δούμε μετά τους πίνακες. Εδώ λοιπόν, εάν πάτε πάνω στην Περιφερειακή Ενότητα Κοζάνης και πατήσετε, θα σας βγάλει αυτό. Άρα εδώ βλέπουμε, Ζήση, ότι στην Περιφερειακή Ενότητα Κοζάνης το 36,30% κυρίες και κύριοι είναι στοιχεία. Φρέσκα, έτσι, σημερινά, ναι, το νέο υγειονομικό επίσημα, χάρτη, επίσημα, 36,30%. Και είμαστε περίπου μία μονάδα πάνω από τον πανελλαδικό μέσο όρο. 35,22, έτσι. Είναι ο πανελλαδικός μέσο όρο. Άρα ακριβώς μία μονάδα, 1,08. Άρα είμαστε σε πολύ είμαστε καλή... Είμαστε σε καλή κατάσταση. Πάνω από το μέσο όρο, πού να είμαστε. Δείκτης θετικότητας ελέγχου 0,28 για την Περιφερειακή Ενότητα Κοζάνης. Ένας αριθμός που ήταν ζητούμενο και το ζητούσαμε μήνες τώρα, από το Μάρτιο, ναι. Πέρυσι. Όταν η θετικότητα ανά την επικράτεια είναι στο 0,29, εγώ απλώς λέω για τις συγκρίσεις. Στο 7ήμερο, το ανά 100.000 κατοίκους, το 12,1, είναι επίσης ζήσινα για πέσεις. Όταν στην επικράτεια είναι στο 14,29. Άρα και εδώ είμαστε καλύτερα. Έτσι ακριβώς. Και εβδομαδιαία, ωραία, το stable είναι σταθερή, γιατί δεν το έχουν στα αγγλικά. Έλατε. Έχεις καταλάβει γιατί το έχουν στα αγγλικά. Ναι, δηλαδή το καταλαβαίνουν οι πολλοί πολίτες γιατί το έκαναν αυτό. Συγγνώμη τώρα, μπορεί να πω ο πατέρας μου, ας πούμε, ή ναι. Δεν ξέρει τα αγγλικά. Θα ρωτήσω τον αδερφό μου, αλλά... Είναι πολύ ηλικιωμένοι που ενώ ξέρουν να χειρίζονται τον υπολογιστή, δεν ξέρουν τα αγγλικά. Ωραία, εντάξει. Τώρα δεν ξέρω γιατί το έκαναν αυτό. Όχι, μπορεί να ξέρει. Πραγματικά εγώ δεν ξέρω τι κάνει. Και εγώ όταν το είδα παραξενεύτηκα για να δω τι το έκαναν αυτό τώρα. Τέλος πάντων. Το stable σημαίνει σταθερό πάντως. Νομίζω ότι θα συζητηθεί αυτό, έτσι. Ακριβώς. Λοιπόν, πάμε στις άλλες περιοχές. Έχουν ενδιαφέρον. Πάμε στην καλή. Ο Χρήστος, όπου μας πάει. Να μας πάει ο Χρήστος. Η καλή είναι η Καστοριά. Η καλή Καστοριά. Να το λοιπόν. Κοιτάξτε. Η Καστοριά λοιπόν, κοίταξε, επειδή το βλέπω εδώ τώρα στην Καστοριά, το σηματάκι το δείχνει, είναι πτωτικό, έτσι, αλλά, εντάξει, όχι το λέω για να προσπαθώ να εξηγήσω στον κόσμο, πριν στην Κοζάνη ήταν μια βούλα που ήταν η σταθερότητα. Η οποία Καστοριά ζήσει είναι και η μοναδική περιοχή που είναι στο κίτρινο, στο επίπεδο 2. Ναι, φυσικά, στο επίπεδο 2, γιατί στη Δυτική Μακεδονία λέει ο Παναγιώτης. Έτσι λοιπόν, εμβολιαστική κάλυψη 40,69%, ένα πάρα πολύ καλό ποσοστό. Επιβεβαιώνει, ζήσει, αυτό που έδειχναν τα ανεπίσημα στοιχεία και το λέγαμε και εμείς, ότι είναι πρώτη περιοχή στη Δυτική Μακεδονία. Από τις πρώτες εβδομάδες κιόλας, Παναγιώτη. Σε πρώτη δόση πάντα. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν. Δείκτης θετικότητας ελέγχων εξαιρετικός, 0,15% και μόλις 5,3 ανά 100.000 κατοίκους. Το 7ήμερο. Και εσύ έχει σημασία γιατί η Καστοριά ήταν η περιοχή που πρώτη στη χώρα ουσιαστικά μπήκε σε αυτή την. Βασανίστηκε. Στο λιμπόφος του κορονοϊού, έτσι, από τον περασμένο Μάρτιο του 20.
Και πραγματικά έχει τη σημασία της αυτή η εικόνα, η εξαιρετική εικόνα στην Καστοριά, και να πούμε ζήσει, να δώσουμε τα εύσημα στους κατοίκους, στην κοινωνία της Καστοριάς. Εγώ θα πω και στους φορείς της Καστοριάς. Σε όλους. Τώρα πού θα πάμε, Διάλεξε. Πάμε λίγο στα Γρεβενά. Στα Γρεβενά, αφήσουμε τη Φλόρινα που έχει ενδιαφέρον για πολλούς λόγους. Τα Γρεβενά επίσης έχουν αρκετά καλά στοιχεία, δηλαδή το 36,48% περνάει ακριβώς, περνάει και την Κοζάνη. Την Κοζάνη, στα ίδια δηλαδή. Ναι. Και περνάει φυσικά και το πανελλαδικό μεσόωρο. Η θετικότητα όμως ζήσει είναι λίγο τσιμπημένη. Η θετικότητα τώρα έχει ένα 0,47 που είναι πολύ υψηλότερο από το τον μέσο όρο της χώρας. Δεν ξέρω γιατί, ίσως οι τελευταίες εβδομάδες έχουν δείξει, οι τελευταίες μετρήσεις έχουν δείξει μια αύξηση στα Γρεβενά, τον είδαμε και στον προηγούμενο πίνακα, έτσι. 13,4, επίσης και αυτό δεν είναι, είναι κάτω από το μέσο όρο, αλλά της χώρας, ναι, της χώρας είναι προς τα πάνω. Stable, και έχουμε stable, σταθερότητα πάντως. Δεν χρειάζεται ανησυχία, μια επαγρύπνηση. Έτσι ακριβώς. Και πάμε τώρα στη Φλόρινα. Η οποία προβληματίζει ως προς το πρώτο ζήτημα στοιχείο. Πολύ. Σε όλα. Δέστε το άλλο. Σε όλα. Αλλά το πρώτο είναι... Λοιπόν, και κυρίως το ανέφερε ο κύριος Χαρδαλιάς. Φυσικά, στις πέντε περιφερειακές. Στις πέντε προβληματικές περιοχές ως προς τον εμβολιασμό. Έτσι ακριβώς. 20,99% μόλις, όταν υπενθυμίζω, για να κάνετε τη σύγκριση, στην επικράτεια έχουμε 35,22%. Ζήσει, είναι τεράστια διαφορά. Είναι απίστευτη η διαφορά. Σχεδόν κοντεύουμε το διπλάσιο. Προς τα κάτω. Δείκτης θετικότητας ελέγχων 0,41%. Επίσης ένας αρνητικός αριθμός. Λίγο πιο χαμηλά από τα Γρεβενά όμως. Ναι, αυτό ισχύει. Και το 17,5% το 17,5% συγγνώμη, ανά 100.000 κατοίκους. Και έχουμε εδώ το increasing, δεν διαβάζει το Παναγιώτη στα αγγλικά. Είναι αύξηση. Η Φλόρινα λοιπόν έχει πρόβλημα. Τώρα, ένα πρώτο σχόλιο. Είναι ξεκάθαρο. Και το είδατε με τα στοιχεία που σας δείξαμε. Δεν χρειάζεται να εκτιμάτε. Είναι τα στοιχεία. Η Φλόρινα είναι η χειρότερη περιοχή στη Δυτική Μακεδονία σήμερα σε ποσοστό εμβολιασμών. Πολύ χαμηλά. Και έχει τη χειρότερη εικόνα σήμερα που μιλάμε. Η Καστοριά έχει την καλύτερη εικόνα στη Δυτική Μακεδονία σε επίπεδο εμβολιασμών. Και έχει την καλύτερη εικόνα επίσης σε όλους τους δείκτες. Βγάλετε μόνοι σας τα συμπεράσματά σας. Εγώ δεν ξαναλέω. Ας αναλάβει ο καθένας τις ευθύνες του για το τι πρέπει τώρα να κάνει. Τώρα, εδώ πέρα, από εδώ και στο εξής, νομίζω τις επόμενες ώρες, αύριο μεθαύριο ειδικά, θα φουντώσει η συζήτηση γιατί στη Φλόρινα, και νομίζω θα το δει και η κυβέρνηση φυσικά. Γιατί να το δουν και οι τοπικοί φορείς. Κυρίως από τους τοπικούς φορείς, αλλά και η τοπική κοινωνία, γιατί όχι απλά τόσο χαμηλά ποσοστά, πολύ χαμηλά ποσοστά σε σχέση, 15% σχεδόν σε σχέση με τον. Νομίζω ότι από αύριο, αν όχι από σήμερα, εγώ λέω από αύριο, όλοι οι φορείς της Φλόρινας. Και ο Περιφερειάρχης και οι βουλευτές εκεί της περιοχής και, αν θέλεις, και ο τοπικός ΕΟΔΗ, δεν ξέρω ποιος άλλος, θα πρέπει να ξεκινήσουν μια καμπάνια ενημέρωσης στο τελευταίο χωριό της Φλόρινας και στο τελευταίο χωριό της Φλόρινας, ώστε αυτό το 20, πόσο ήταν, Παναγιώτη, 20,99, να αυξηθεί ραγδαία, άμεσα, γρήγορα. Είναι ξεκάθαρο, είναι πρόβλημα. Είναι πρόβλημα για μια περιοχή όπως η Φλόρινα, η οποία γειτνιάζει πολύ σωστά με χώρες οι οποίες. Είδατε γιατί δεν άνοιγε η Κασταλοπηγή, ας πούμε. Η Νίκη, να πούμε για τη Νίκη. Που υπάρχουν θέματα. Και η Βόρεια Μακεδονία έχει θέμα γιατί. Ακριβώς. Δεν είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Παίρνει εμβόλια, του δώσαμε προχθές 20.000 εμβόλια. Ακριβώς. Και να πω κάτι. Η Φλόρινα δεν είναι τουριστική περιοχή και η Δυτική Μακεδονία το καλοκαίρι, οκ. Okay. Αλλά δεν θα μπορούσε να δεχθεί ένα πλήθος τουριστών, εναλλακτικών, αυτή την περίοδο, πριν αμολυθούμε στις θάλασσες, στα νησιά. Το θέμα είναι το γιατί. Το γιατί. Τώρα μου βάζεις να κάνω ερμηνείες. Ξέρεις, μου περνάει εμένα κάτι από το μυαλό. Και εμένα. Επειδή μάλλον μας περνάει το ίδιο χωρίς να το έχουμε συζητήσει, ας μην το πούμε τώρα. Αλλά είναι ένα στοιχείο. Ξέρετε πολύ καλά μια κουλτούρα, αν θες να το πω έτσι, δεν μπορώ να το πω αλλιώς, που επικρατεί τέλος πάντων στη Φλόρινα από παλαιόθεμο. Τα προηγούμενα 60-70 χρόνια. Ας ελπίσουμε ότι δεν ισχύει. Εγώ θα πω, ας ελπίσουμε ότι δεν ισχύει. Ας ελπίσουμε. Νομίζω ότι δύσκολο δεν θα ισχύει. Ναι. Εντάξει, νομίζω μια εικόνα που τη βλέπουμε σε πολλές εκφάνσεις. Ακριβώς. Της κοινωνικής και όχι μόνο ζωής, της περιφερειακής ενότητας Φλόρινας. Και σε κάποιες φτάνει και λίγο προς ορδέα. Θέλω να πιστεύω ότι δεν έχει επικρατήσει αυτό το πράγμα. Ελπίζω. Αν είχε επικρατήσει, θα πρέπει να το βρούνε αυτό. Είναι τόσο μεγάλη διαφορά. Δηλαδή, βλέπεις ότι τέλος πάντων Κοζάνη, Καστοριά,
Καστοριά στο 40, 40 και. Ναι. Κοζάνη Γρανάδα στο 36. Πάει στην πόρτα στο 20. Ναι, ναι, ναι. Άρα, φοβερή. Άρα υπάρχει κάτι, Σίγουρα υπάρχει. Δεν το συζητώ. Σίγουρα υπάρχει. Μπορώ να σκεφτώ κάτι άλλο από αυτό που αφήνουμε αυτή να είναι. Στην στιγμή δεν μπορώ. Και προφανώς ζήσει και κυρίες και κύριοι, να το συζητήσουμε και εμείς με κάποιες φορές της Φλόρινας για να έτσι δούμε ακριβώς αν συμβαίνει κάτι τέτοιο. Εντάξει, είναι και πιο μικρές κοινωνίες ίσως και πιο δύσκολα λέγονται και κάποια πράγματα εκεί. Τι να λέμε τώρα, παιδιά. Τα είπε όλα ο Ζης πάντως, κυρίες και κύριοι. Πρέπει να το δει η κυβέρνηση το θέμα, να το δει η περιφέρεια, να το δει και η Δήμη της Φλόρινας και οι βουλευτές και όλοι οι φορείς εκεί. Είναι σωστό σημερινό για τη Φλόρινα αυτό που βλέπουμε όλοι. Είναι σωστό, είναι καμπανάκι. Προσέξτε, μιλάμε για μια περιοχή η οποία μέσα στον πανικό που έζησε η Δυτική Μακεδονία, κυρίως Κοζάνη και Καστοριά Δευτερογόντως, αλλά και τα Γρεβενά κάπου, δεν είχε τίποτα. Τώρα έχει όμως. Τώρα που οι άλλες περιοχές αρχίζουν να σβήνει το φαινόμενο, γιατί χτίζουμε σιγά σιγά ένα τείχος ανοσίας, είμαστε. Πώς θα το κάνουμε, στη Δυτική Μακεδονία, 40 η Καστοριά, 36 η Κοζάνη, 36 τα Γρεβενά, κάνουμε ένα μέσο όρο, αυτές οι τρεις. Κάνε και την εκτίμηση, παράδειγμα, το Σεπτέμβριο. Ακριβώς. Θα πάει στο 70-75 και η Φλόρινα θα είναι στο 55. Έτσι. Ναι, έχουμε δηλαδή στις τρεις περιφερειακές ενότητες ένα μέσο όριο στο 37-38%. Με ό,τι αυτό σημαίνει δηλαδή η Φλόρινα, θα έχει πρόβλημα στο μέλλον. Και η Φλόρινα είναι στο 20. Δηλαδή, στο επόμενο δίμηνο, τρίμηνο, θα έχει πρόβλημα. Φυσικά θα έχει. Τα λέμε νωρίς. Έτσι. Να πούμε, Ζήση, ότι στο επίπεδο 3 που είναι οι τρεις περιοχές, Κοζάνη, Φλόρινα και Γρεβενά, προβλέπονται συγκεκριμένα μέτρα. Ναι, τα έχει. Επικοινωνία και αναλυτική ενημέρωση των τοπικών αρχών για τα ιδιαίτερα επιδημιολογικά χαρακτηριστικά της περιοχής. Ενεργοποίηση ειδικού κλιμακίου οδείου πολιτικής προστασίας προκειμένου να αυξηθούν οι έλεγχοι για κορονοϊό, να πραγματοποιηθεν εντατική και επιτόπια χνηλάτιση και κατά προτεραιότητα αυξημένος αριθμός εμβολιασμών. Μένω στο τελευταίο, γιατί τα άλλα εντάξει είναι λίγο πιο γενικά, επειδή στην Κοζάνη και όλα αυτά έχουν περάσει χειρότερα. Μένω στο τελευταίο. Τι σημαίνει αυτό το κατά προτεραιότητα εμβολιασμός? Θυμάστε τι είχαμε πει, και ουσιαστικά αυτή η απόφαση έρχεται να δικαιώσει αυτό το αίτημα της τοπικής κοινωνίας Κοζάνης, Πτολεμαϊδας κτλ. Νομίζω ότι ο Πάρης Κουκουλόπουλος είχε πει πρώτος, για να αποδίδουμε και τα του Πάρη στον Πάρη τέλος πάντων. Και να ευλογήσουμε και λίγο τα γένεια αυτού του δελτίου που φώναζε για αυτήν την κατάσταση. Και έρχεται να αναγνωρίσει τώρα το ΕΟΔΗ και το Υπουργείο και ο κ. Καρδαλιάς την ανάγκη ότι οι περιοχές που έχουν πρόβλημα κατά προτεραιότητα πρέπει να βουλευτούν πρώτα. Τώρα όμως. Τώρα. Πάμε τώρα. Πάμε στη Φλόρινα. Τώρα θα πάμε όμως. Θα πάμε. Και κύριε Χαρδαλιά. Και πώς θα πάμε. Πρέπει τώρα εδώ ακριβώς. Είναι θέματα αυτά μεγάλα που πρέπει να τα δει και τα βλέπει νομίζω ήδη πλέον η κυβέρνηση για να γίνει αυτή η αναφορά. Ζήσει σε 5 περιοχές και σε 18 που είναι κάτω από το μέσο όρο. Η Φλόρινα είναι στις 5 πρώτες πάντως. Στις οποίες περιοχές δεν υπάρχει άλλη Δυτική Μακεδονία. Έτσι αλλιώς το είδαμε με τα στοιχεία που υπάρχουν. Ελπίζουμε. Αυτό τώρα τι θα είναι την επόμενη εβδομάδα, θα ανανεωθεί, αν θυμάμαι καλά. Άρα ελπίζουμε την επόμενη Παρασκευή τα νούμερα για τη Δυτική Μακεδονία είναι ακόμα καλύτερα. Είναι προφανές ότι για τη Φλόρινα δεν μπορεί να βελτιωθούν. Δεν μπορεί να δείτε μια έκρηξη ξαφνικά 30% να φτάσει η Φλόρινα την επόμενη εβδομάδα με τίποτα. Να εμβολιάζουμε όλη τη μέρα, δύσκολο θα φτάσει αυτό εκεί πέρα. Αλλά σίγουρα πρέπει να αρχίσει να διορθώνεται. Να δούμε τους πίνακες που ζήσει η Έφνης. 5 λεπτά αφού ανακοινώθηκαν τα σημερινά κρούσματα από τον ΕΟΔΗ. Βλέπω ένα email, η περιφέρεια, ναι. Μία κάθε πέρα πώς τους ήρθε. Και λέω, έχει γούστο ένα πρόλαμα, λέω και τώρα σημερινά δεν τα πρόλαμα. Καλά. Λοιπόν, χθες είχαμε 4 στο Δήμο Κοζάνης, 9 Ερδέα, 1 Βόλιο. Ναι, έχουμε 247. Εντάξει. Ναι, και βλέπετε ότι 110 είναι στην Κοζάνη και τα 113 στην Εορδαία, τα ενεργά κρούσματα εννοώ, και ακολουθεί ο Δήμος Αργυρών 17. Πολύ καλύτερη εικόνα στο βλέπετε μόνο ένα. Εδώ, αυτό τι είναι, αυτό είναι Φλόρινα. Ένα χθες. Και ζήσει εντάξει. Το 2, εντάξει, είναι καλό, πολύ καλό. Είναι καλό νούμερο, δεν το λέω. Είναι καλό, προφανώς και είναι καλό. Είναι καλό, ελπίζουμε να συνεχιστεί αυτό. Ο αριθμός κάτω είναι 131, Χρήστο, δεν προλαβαίνω εδώ. Μάλλον είναι 61 στα Γρεβενά. 121. Ευχαριστούμε. Ναι. Πάμε στα Γρεβενά 4-0. 4 στα Δήμο Γρεβενών. Ουσιαστικά. Συνεχίζουμε. Καστοριά. Και στην Καστοριά που είναι πραγματικά λες ζεις εδώ. Ναι, είναι, βλέπω ξέρω, μόνο ένα 8 στις 21 Μαΐου. 21 Μαΐου, ναι. Ένα 6 στις 25 και από εκεί και πέρα. Εξαιρετική εικόνα. Μπράβο στην Καστοριά. Μπράβο στην Καστοριά. Πολλά μπράβο στην Καστοριά. Έτσι. Μια από τις περιοχές που δίνω πάθηση. Αλήθεια, η αγαπητή Πρόεδρος της Δημοκρατίας. Και δεν το λέω ειρωνικά προφανώς, με σεβασμό στο θεσμό πάνω απ' όλα, δεν είχε
πάρει τηλέφωνο τον κύριο Κορετζίδη πάνω στον κακό χαμό και έλεγε ότι η Καστοριά θα ήταν μία από τις πρώτες περιοχές που θα επισκεφθεί όταν καταλαγιάσει όλη αυτή η ιστορία. Πολύ καλά το θυμίζω. Νομίζω ότι δεν μπορεί να το κάνει. Σιγά-σιγά. Ναι, ωραία. Εγώ δεν λέω ότι έχει καταλαγιάσει γενικώς η ιστορία, αλλά επειδή την έχω δει την πρόεδρο να κάνει κάποιες επισκέψεις, νομίζω συμβολικά θα ήταν μια καλή επισκέψη. Βεβαίως μπορεί. Επειδή εντάξει τώρα. Δεν μπορεί ένα δελτίο ειδήσεων να λέει έτσι εύκολα η πρόεδρος της Δημοκρατίας να πάει κάπου προφανώς έτσι. Και επαναλαμβάνω με τον απόλυτο σεβασμό στο θεσμό και στο πρόσωπό της. Φαντάζομαι μπορεί να οργανώνεται ενδεχομένως για κάτι πιο συμβολικό για την Καστοριά. Δεν ξέρω αν θα είναι η απελευθέρωση της Καστοριάς. Αργεί. Αργεί βεβαίως, αλλά οκ, okay, εντάξει. Έτσι. Ναι. Σε κάθε περίπτωση, είπαμε, να θυμάστε ότι οι πίνακες ανανέονται κάθε εβδομάδα. Ναι. Έτσι. Κρατήσουμε ότι είμαστε σε μια πολύ καλύτερη εικόνα, όλη η Δυτική Μακεδονία, αλλά αυτό το αρνητικό της Λόρνας, το συμβολιασμό είναι νομίζω το θέμα της ημέρας. Φυσικά. Νομίζω έχουμε κλείσει το κεφάλαιο για σήμερα. Έτσι, ναι, δεν έχουμε κάτι άλλο. Αύριο και στην εκπομπή μια εβδομάδα, ένα Σάββατο, θα δούμε λίγο αυτή την περίπτωση της Λόρνας. Ελπίζουμε να έχουμε και τηλεφωνικά ή μέσω Skype κάποιον από τους φορείς εκεί, τον περιφερειάρχη. Και τους δύο δημάρχους, γιατί και οι δύο. Ξέρω τις πρέσπες, γιατί. Εντάξει, τώρα και ο Πασχαλή δεν έχει. Σημαίνει, δηλαδή, μπορεί Παναγιώτη ακόμα και στις πρέσπες ναι, ναι, αυτό προφανώς, να πέφτει. Προφανώς, να πέφτει. Ναι. Θα ρωτήσω την Κυριακή που θα είναι στους Ψαράδες. Θα σου φέρω λοιπόν. Θα πας στους Ψαράδες. Στο ίσιωμα θα πας ή ψηλά, προς το Φροντερό. Στα Σκυταριά. Στα Σκυταριά, Αλέξη Τσίπρας. Ναι, τι είπε για την μια που λέγαμε ψαράδες, τώρα γι' αυτό με πάσα, γιατί έτσι. Τι είναι αυτή η σημερινή που κάνεις, ρε Παναγιώτη. Δεν σε πήγα στον Καρανίκα, στο Τσίπρας. Ναι, σωστό. Λοιπόν, κοίταξε, υπήρχε μια εκδήλωση χτες Ελλάδα και περιβάλλον πράσανη επανάσταση. Την οργάνωσε ο ΣΥΡΙΖΑ, Προοδευτική Συμμαχία. Πάμε λίγο να δούμε τι είπε ο κ. Τσίπρας και πάνω. Σημείο είναι η εξασφάλιση της δίκαιης μετάβασης των λιγνητικών περιοχών. Δεν δεχόμαστε την προοπτική της φτώχειας και της ανεργίας για τις λιγνητικές περιοχές της πατρίδας μας. Άλλωστε, εμείς ήμασταν αυτοί, η δική μας κυβέρνηση ήταν αυτή, που δημιούργησε το πρώτο ταμείο δίκαιης μετάβασης στην Ευρώπη. Δεσμευόμαστε λοιπόν σήμερα, και ιδίως για όσους μας παρακολουθούν από την Δυτική Μακεδονία, αλλά και την Πελοπόννησο, τη Μεγαλόπολη, δεσμευόμαστε για τη θεσμοθέτηση ρήδρας μηδενικού ελλείμματος, ρυθμών ανάπτυξης και θέσεων εργασίας στις συγκεκριμένες αυτές περιοχές με ένα συγκεκριμένο και ρεαλιστικό σχέδιο μετάβασης. Μάλιστα. Ιδιαίτερη βαρύτητα στη Δυτική Μακεδονία, γιατί και ο κ. Κουτσούμπας το διάβαζα, θα κάνει μια ομιλία και αυτό για το περιβάλλον. Επειδή είναι η Παγκόσμια Μέρα του Περιβάλλοντος και θίγεται το θέμα της περιοχής μας και της απολυνητοποίησης. Ο κ. Τσίπρας είπε αυτό που γράφει στον τίτλο. Είναι με την εξασφάλιση της δίκαιης μετάβασης. Δεν είπε κάτι διαφορετικό από αυτό που λέει η κυβέρνηση, γιατί εγώ δεν άκουσα να λέει να μην κλείσουν τα λιγνητικά εργοστάσια. Δεν το άκουσα πουθενά στην ομιλία του. Η οποία είναι παρουσία ουσιαστικά προγράμματος για το περιβάλλον, κάπως έτσι. Άρα. Δεν θέλω να ξανακούσω ενδεχομένως κάποιο τέλεχος του ΣΥΡΙΖΑ εδώ να λέει ότι η κυβέρνηση κλείνει τις λιγνητικές μονάδες και εμείς δεν θα τις κλείναμε. Θα ξανακούσεις πάντα. Θα το ξανακούσω, το ξέρω. Επειδή είδα, δεν άκουσα τον κύριο Τσίπρα να λέει ότι εμείς θα συνεχίσουμε να λειτουργούμε τις λιγνητικές μονάδες. Είπε ότι είμαστε με την εξασφάλιση της δίκαιης μετάβασης, όχι με τη φτώχεια και την εξαθλίωση που προφανώς εννοούσε έχει η κυβέρνηση για την Δυτική Μακεδονία με το σχέδιό της. Εντάξει, άλλο σχέδιο δίκαιης μετάβασης. Μάλλον αυτό λέει. Αλλά χωρίς λιγνητικές μονάδες. Για να είμαστε ξεκάθαροι τι λέμε. Αυτό εννοώ. Και είπε για μια ρήτρα μηδενικού ελλείμματος, λέει, ρυθμών ανάπτυξης και θέσεων εργασίας στη Δυτική Μακεδονία και στη Μεγαλόπολη. Εντάξει. Μόνο μην είναι σαν αυτό που θα ασκήσουμε τα μνημόνια που ο σκάουτερ Νίκος Καρανίκας είπε ότι ήταν ένα συμβολικό. Κάτι συμβολικό ήταν αυτό. Δεν μας συμβολικά πάλι εδώ. Δεν μας το λέγανε αυτό σε εκπομπές στα στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ όταν έρχονταν εδώ στο Τοψάνο. Φυσικά και όχι. Φυσικά και όχι. Τέλος πάντων, τα χαρτιά ακόμα τα μαζεύουμε από κάτω. Εδώ, από με τη δίκη ή μετάβαση. Μέσα στο στούντιο εδώ. Θυμάμαι συγκεκριμένα ονόματα. Ας μην τα θυμάμαι. Τέλος πάντων. Συνάντησε ο κ. Πλακεντάς, είναι στην Αθήνα. Ήταν στην Αθήνα ο κ. Πλακεντάς και κόμισε, σύμφωνα με ένα ρεπορτάζ του Πτολεμαίου, κάτι από τον ΟΣΕ. Έθεσε τρία ζητήματα στον ΟΣΕ. Να ζωντανέψει το τμήμα. Η σύνδεση Πτολεμαϊδα Αμίντεο. Να φτάσει το τρένο στο Βιοπά, στην πρώην Αρβάλη δηλαδή, και να παραχωρήσει στο Δήμο
ο ΣΕΤ, ο συνδρομικό σταθμό της πόλης, ή μέρος αυτού για ένα πάρκο αναψυχής. Όλα αυτά φαίνεται ότι είχαν μια θετική καταρχήν έτσι, ανταπόκριση, αλλά την Τρίτη, στις 8 Ιουνίου, εδώ στην Τολεμαίδα θα είναι στελέχη του ΕΡΓΟΣΕ από τη Διεύθυνση Μελετών, όπου θα τεθούν επιτάπτως διάφορα ζητήματα για να δουν τι μπορεί να προχωρήσει και κατά πόσο μπορεί να προχωρήσει. Πάντως, το τρένο είναι μια μεγάλη ιστορία για τη Δυτική Μακεδονία. Και συζητούσα και συζητώντας με ανθρώπους που γνωρίζουν περί επενδύσεων, μου έλεγαν προχθές ότι είναι βασική παράμετρο για την μεταλλευτική περίοδο και για την προσέλκυση επενδύσεων να υπάρχουν μεταφορές. Χωρίς τρένο, πού πάτε? Χωρίς δίκτυο μεταφορικό. Και το τρένο είναι βασικό. Δεν πάει να έχει εδώ φορολογικά κίνητρα που δεν θα πληρώνουν μία επιχειρηματίες. Άμα δεν έχει σιδηρόδρομο, δεν βλέπεις μεγάλη επένδυση με τίποτα. Είναι ξεκάθαρο. Δεν κρεμίσαμε όμως. Άλλο αυτό. Τέλος πάντων. Φτιάξαμε αυτό. Δεν τι φτιάξαμε αυτό. Ήταν στενά και καλό. Αλλά τώρα έπρεπε να τι φτιάξουμε. Τέλος πάντων. Λοιπόν, μακάρι και ο κ. Πλαγκητής να πετύχει εκεί το στόχο του. Αυτή η ιστορία με την παραχώρηση ανενεργών χώρων είναι μια μεγάλη ιστορία για τους Δήμους. Έτσι και το ξέρεις καλά. Τεράστια. Το έχουμε και εδώ στα πόδια μας και στο Δήμο Κοζάνης. Με κλέ Δήμος, τι είπε ο κ. Πέτσας. Κύριος Πέτσας, ναι, θα βάλει μπροστά από ό,τι φαίνεται η κυβέρνηση μια πάγια προεκλογική δέσμευση του κ. Μητσοτάκη που ήταν να παραχωρηθεί μέρος του ΕΜΦΙΑ ή ολόκληρο, θα δούμε, δεν ξέρω τώρα, στους Δήμους της χώρας, στην προσπάθεια που θα κάνει σε δεύτερη φάση η κυβέρνηση για τη μεταφορά αρμοδιοτήτων στην τοπική αυτοδιοίκηση και με αύξηση των ΚΑΠΗ, ΚΑΠΗ είναι η κεντρική αυτοτελεσπόρη που παίρνει κάθε Δήμος από το κράτος. Γύρω στο 15% εφόσον τα δημοσιονομικά το επιτρέψουν. Όλο αυτό έχει στόχο να εφαρμοστεί από τη 1η του 2023, γιατί για να ξέρουν όσοι επιθυμούν το 2023 να είναι υποψήφοι, τι ακριβώς αρμοδιότητες θα έχει η τοπική αυτοδιοίκηση. Είναι πολύ, πρέπει να κάτσουν να τα μάθουν. Ναι, και να μάθουν, σήμερα είναι πολύ. Να μάθουν και τον εκλογικό νόμο, έτσι, που ψηφίστηκε στη Βουλή. Μην του πάει δύσκολο από τώρα, έχουν φροντιστήριο, έχουν να μάθουν πολλά πράγματα. Ναι. Το αποθαρρύνεις. Άσε να αφανιστούν μια τρενταριά. Απλώς να πω ότι η μεταφορά αρμοδιοτήτων και πόρων από το κεντρικό κράτος διαχρονικά προς την αυτοδιοίκηση είναι μια μεγάλη πληγή για αυτή τη χώρα. Τώρα θα μου πεις τι την ανοίγεις. Εγώ την άνοιξα. Δεν ξέρω αν ο κύριος Μαλούτας θα είναι εκ νέου υποψήφιος δήμαρχος. Προσωπικά νομίζω δύσκολο, αλλά τα ξέρει αυτά τα θέματα καλά. Και συναντήθηκε σήμερα και με τον κύριο Παπαθανάση. Μην αποκλείσει πάντως τίποτα. Ναι, προφανώς. Σε αυτή τη δουλειά και στην πολιτική ποτέ. Ακριβώς. Λέω, εκτίμηση είναι αυτό. Πιθανότητα δίνω. Σε κάθε περίπτωση, ο κύριος Μαλούτας συναντήθηκε με τον κύριο Παπαθανάση σήμερα, υπουργός, αρμόδιος και για τα έργα ΣΔΙΤ. Το γραφείο τύπου έδωσε και το απόγευμα στη δημοσιότητα τη σχετική φωτογραφία. Εντάξει. Είναι και το περιβόητο έργο που θυμάσαι, Παναγιώτη, που κρυφοκοιτούσαμε όταν το έδειχνε στον κύριο Πέτσα. Στον κύριο Πέτσα, μέσα στο γραφείο του Δημαρχείου. Ναι, είναι η ιστορία του ΣΔΙΤ για την ανάπτυξη ενός εθνικού πόλου καινοτομίας και εφορίας. Το διαβάζω εδώ, δεν τα θυμάμαι καλά. Με έμφαση στις ενεργειακές εφαρμογές, συμπλήρωση και ολοκλήρωση των εκπαιδευτικών δομών, ενίσχυση των υποδομών αθλητισμού, βιοκλιματικά πάρκα, κτίριο γειτονιά κλπ. Ενεργειακή αναβάθμιση του χώρου στάθμιση. Αυτά είναι στη ΖΕΠΑ, έτσι. Ναι, θυμάμαι καλά. Μάλιστα. Για τη ΖΕΠ που μία φωτοβολίδα έριξε ο κ. Κασαπίδη. Στο Περιφερειακό Συμβούλιο. Όχι, σε μια συνέντευξή του στο West. Έτσι. Την κυρία Ζεμπιλιάδου καταγράφουν σε τώρα. Που μεγάλη αγάπη έχει ο ένας τον άλλο πάντως. Τεράστια. Ζεμπιλιάδου Κασαπίδη. Τεράστια. Να περιμένουμε απάντηση με τον ένα ή τον άλλο τρόπο, πιστεύω θα πω εγώ. Μάλλον. Από την κυρία Ζεμπιλιάδου. Ναι, γιατί ουσιαστικά. Κάπως τώρα αυτό που είπε. Θα είναι συνέντευξη, θα είναι κείμενο κάτι. Αυτό που είπε ο κ. Κασαπίδη δεν ήταν στον αέρα. Ήταν απαντώντας σε ένα δελτίο τύπου που είχε βγάλει η κυρία Ζεμπιλιάδου. Πάντως, επίσημη απάντηση δεν είδαμε σε αυτό το δελτίο τύπου. Επίσημη απάντηση στο δελτίο τύπου δεν είδαμε, όχι. Ναι, αυτό. Ναι. Ας το κρατήσουμε γι' αυτό. Έτσι ακριβώς. Και ούτε αντίδραση τη κυρία Ζεμπιλιάδου στα όσα είπε ο κ. Κασαπίδη. Προς το παρόν. Προς το παρόν. Αυτό, νομίζω ότι θα την έχουμε αυτή. Τις τελευταίες μέρες γίνεται χαμός με τα δέσποτα. Να, ναι, το δείξαμε και χθες. Χθες δείξαμε στην Ιαννίση, στην οποία είχαμε επίθεση, είχαμε δάγκωμα. Αλήθεια. Βεβαίως. Σήμερα είχαμε επίθεση σε μαθητές στον Γρόκο, σε μητέρα, στο σχολείο. Είχαμε επίθεση σε παιδιά στα Πλατάνια. Έξαλλος γονέας μίλησε στο Κοζάνη Μίντια, έξαλλος ζήσει. Μου τηλεφώνησε 8 και 10 το πρωί. Έξαλλος. Οι πληροφορίες στο Channel λένε ότι το πρόγραμμα έχει μπει σε αναστολή. Και αυτό είναι τεράστιο ζήτημα. Τεράστιο ζήτημα. Μάλιστα από τον Γκρόκο, γιατί ψάχνοντας να βρω τι ακριβώς συνέβη, με ενημέρωσε ότι η τοπική κοινότητα εδώ και μια εβδομάδα έχει αποστείλει σχετικό έγγραφο ζήσει, αρμοδίως πλέον έγγραφο, στην αρμόδια υπηρεσία. Όλοι ψάχνουν να βρουν τον κύριο Βασιλακόπουλο,
Και κυρίες και κύριοι, φαίνεται ότι στην Κοζάνη αυτή τη στιγμή, και αυτό που σας λέμε μέσα από το Top Channel, σας το λέμε με τα λόγου γνώσεως προφανώς και μετά από ρεπορτάζ, δεν υπάρχει, σας το λέμε πολύ απλά, δεν υπάρχει κανείς να μαζέψει τα δέσποτα. Το λέμε έτσι ευθέως. Δεν έχει εννοήσει σύμβαση ο Δήμος Κοζάνης. Ναι, δεν υπάρχει, δεν υπάρχει. Δηλαδή δεν υπάρχει να μαζέψει τα δέσποτα. Ακόμα και στην περίπτωση που κάποιο σκυλί δαγκώσει έναν άνθρωπο, που ο νόμος προβλέπει ζήσει παρακολούθηση του σκυλιού, δεν μπορεί να το κάνει ο Δήμος αυτή τη στιγμή. Τώρα γιατί δεν έχει σύμβαση. Περισσότερα, νομίζω, στον κύριο Μαλούτα, στον κύριο Μιχαλίδη, στη δημοτική στον αρχή, κύριο Σημαδράκο, στον κύριο Βασιλακόπουλο κυρίως, μήπως, και στον κύριο Φλόρο. Μήπως η δημοτική αρχή γενικώς θα πρέπει και γενικά στο Δημοτικό Συμβούλιο να σταματήσουμε λίγο να ασχολούμαστε αποκλειστικά με ένα θέμα εντάξει, που πουλάει αυτή τη στιγμή και είναι τα φωτοβολταϊκά και να ασχοληθούμε και με τα πραγματικά προβλήματα της καθημερινότητας των πολιτών. Μόλις τώρα έχω κλείσει από τον κρόκο, ζήσει. Είναι για το ζήτημα των αδέσποτων, ξέρω. Βλέπω, ωραία, κατάλαβα. Στην Αιανή σας τα δείξαμε και καταλαβαίνετε ότι μιλάμε τώρα για κρόκο Αιανή, τα μεγαλύτερα χωριά του Δήμου. Φανταστείτε τι γίνεται και στις γειτονιές της Κοζάνης. Και ζήσει, έρχεται και καλοκαίρι, ο κόσμος βγαίνει και έξω, περπατάει και νομίζω ότι θα έχουμε θέματα. Τα χωριά θεωρητικά θα έχουν λίγο περισσότερο κόσμο. Ας προσέξουμε. Νομίζω ότι είναι, πρέπει να ψάξουμε λίγο τον Βασιλακόπουλο αύριο στην εκπομπή να δούμε λίγο το θέμα σε όλη την έκτασή του στο Δήμο Κοζάνης. Και μιλάμε για το Δήμο Κοζάνης. Ακριβώς. Έχουμε θέματα. Πριν έχουμε περισσότερα περιστατικά με τα κόμματα. Όσο προλαβαίνουμε. Φυσικά. Έτσι. Το επόμενο θέμα, ζήσει πριν κλείσουμε, δικό σου. Γιατί? Νομίζω με τον κύριο Αβγενάκη, έτσι, νομίζω ότι μας πάρα πολύ το έργο του στον ελληνικό αθλητισμό, στις ομοσπονδίες, στο ποδόσφαιρο. Εγώ... Αυτή τη φορά, βέβαια, βρέθηκε για το ράλι Greece of Road, έτσι. Ναι. Βλέπω και τις φωτογραφίες που μας έστειλε το. Υπουργείο... Γενική Γραμματεία. Η Γενική Γραμματεία Αθλητισμού. Έτσι. Το ράλι, συγγνώμη, ζήσει, έχει ένα σπουδαίο παρελθόν, λέει, και θα έχει ένα λαμπρό μέλλον. Μάλιστα. Πρώτη φορά, νομίζω, γίνεται στο Άργος οριστικό. Σήμερα ζήσει, έφτασε στο Δριόβουνο. Η ειδική διαδρομή σήμερα είχε κατάληξει στο Δριόβουνο. Αναστατώθηκε όλο το χωριό μου, λέω. Ναι, κοίταξε τώρα. Τα σχόλια για τον κύριο Γεννάκη δεν χρειάζονται από μένα. Το θέμα είναι ότι ο κύριος Μητσοτάκης προφανώς δεν ενοχλείται από την παρουσία του κύριου Γεννάκη που έχει εμπλακεί σε όλες τις εκλογές των Ομοσπονδιών. Δεν έχει κερδίσει σχεδόν κάτι. Πολλά και σε μπερδεύοντα αυτήν την ιστορία. Ναι, αλλάζει. Σε καταλήξει εδώ. Αλλάζει κάθε μέρα. Την απόφαση για το πόσες ομάδες συμμετέχουν στη Super League 2 και στις υπόλοιπες κατηγορίες και δεν ξέρει κανένα. Τι εννοείται, θα έχει ο Ολυμπιακός Β' Πάκο. Αυτά εντάξει. Τυχαία το είπα το Ολυμπιακός πρώτο. Ολυμπιακός Α, Ολυμπιακός Β'. Αυτά δεν είναι εντάξει. Αυτά γίνονται στα μεγάλα πρωταθλήματα. Δηλαδή, Κοζάνη, αν ανεβεί του χρόνου θα παίξει. Όχι του χρόνου, του παραχρόνου μετά. Αν ανεβεί δηλαδή 2 χρόνια θα παίξει με τον Πάοκ Β', α πούμε. Ναι, Πάοκ Β', Ολυμπιακό Β', Παναγενικό Β', δεν ξέρω ποιο άλλο. Okay, τέλος πάντων. Τον Παναθηναϊκό μπορεί να παίξει με τον Παναθηναϊκό Α και σαν Β' θα είναι. Σταμάτα, ρε. Τέλος πάντων. Ο κ. Αβγενάκη λοιπόν πήγε εκεί. Είδα κάποια μέσα ενημέρωση Καστοριά πάντως να παραπονιούνται, είναι η αλήθεια, για το γεγονός ότι ο κ. Αβγενάκη ενώ βρέθηκε στην Καστοριά δεν συνάντησε κανένα αθλητικό σωματείο ή παράγοντα του αθλητισμού από την περιοχή. Η έψη Καστοριά έχει κάνει εκλογές. Πώς? Έχει κάνει εκλογές η έψη Καστοριά. Δεν ξέρω. Δεν το ξέρω. Δεν το ξέρω. Γιατί στην Ψυχοζάνη δεν αμαρχότανε. Απλά... Παράδειγμα λέω, τώρα και εγώ δεν γίνεται χαμό. Ναι, εντάξει, απλά επειδή και στο. Παρατάξεις... Και στο. Και στη... Η ΕΠΟ έχει τελειώσει αυτή τη στιγμή. Ναι, έγιναν οι εκλογές. Αλλά είναι για την επόμενη. Για την επόμενη, σίγουρα. Ετοιμάζονται, ξέρει. Τώρα που το είπε, Σέψη Κοζάνη, έχουμε εκλογές τώρα, σύντομα, έτσι. Πότε είναι, 16 Ιουνίου, ποτέ. 15, ναι. Με τη μάχη να έχει φουντώσει εκεί ανάμεσα στα ψηφοδέλτια. Να το πω απλά ψηφοδέλτια Σαλτσίδη, ψηφοδέλτια και Σάβα. Ναι. Σάβα, Χρυσού Σάβα και Σαλτσίδη. Και εκεί ουσιαστικά έχει βάλει το χέρι του κ. Αβγενάκη. Όχι ειδικά στην Σέψη Κοζάνη, αλλά αυτό που έκανε με το Μητρό των σωματείων αναγκάζει μόνο 15 σωματεία να ψηφίσουν. Ξέρω, άλλα, όταν 4, ενεργά είναι 47. Αυτά τα 47 σωματεία λοιπόν θα κληθούν να παίξουν. Μπορεί δηλαδή να. Το πιο πιθανό είναι τα περισσότερα σχεδόν όλα από αυτά, 40 θα σου πω εγώ. Ναι. Με τις δυσκολίες με τον κορονοϊό να παίξουν, να μπορούν να παίξουν από το Σεπτέμβριο, να μπορούν να ψηφίσουν. Να μην έχουν το δικαίωμα να εκλέξουν τους εκπροσώπους στην ΕΠΣ Κοζάνης. Λευτέρης Αβγενάκης. Άλλος Σάκης. Βαγγέλης. Λοιπόν, ζήτησε καλό Σαββατοκύριακο. Καλή συνέχεια. Εμείς να δούμε ένα βίντεο από την ομιλία του βουλευτή Κοζάνης, της Δημοκρατίας, Στάθη Κωνσταντινίδη, στη Βουλή για το νομοσχέδιο που προβλέπει και τις αλλαγές για την εκλογή Δημάρχων και Περιφερειάρχων. Κυβερνησιμότητα ήταν ο όρος που επικράτησε κατά τη συζήτηση του εκλογικού νόμου για την τοπική αυτοδιοίκηση. Και αυτό
δεν προέκυψε μόνο ως δέσμευση, ως απόρρια μιας δέσμευσης της σημερινής κυβέρνησης, αλλά και ως απέτηση των ανθρώπων της τοπικής αυτοδιοίκησης που βρέθηκαν αντιμέτωποι με το χάσμα της ακυβερνησίας που τους κληροδότησε ο ΣΥΡΙΖΑ. Αποτέλεσμα της απλής αναλογικής, η οποία έφερε εκλογικά, παράδοξα και αυτοδιοικητικά αδιέξοδα. Μια κατάσταση που ανάγκασε την παρούσα Βουλή να νομοθετήσει κατ' επανάληψη ρυθμίσεις που επέτρεψαν στις διοικήσεις των ΟΤΑ να λειτουργήσουν και να παράξουν έργο μπροστά στον ορατό κίνδυνο να μην μπορέσουν να ανταποκριθούν σε βασικές υποχρεώσεις τους. Γιατί στην πραγματικότητα, κυρίες και κύριοι του ΣΥΡΙΖΑ, αυτό που κάνατε ήταν να στερήσετε από την αυτοδιοίκηση το ένα από τα δύο συνθετικά της. Κρατήσατε το αυτό και καταργήσατε τη διοίκηση. Έρχεται λοιπόν το σημερινό νομοσχέδιο να επαναφέρει και εδώ την κανονικότητα. Και κανονικότητα σημαίνει ότι ένας δήμαρχος, ένας περιφερειάρχης και βεβαίως οι παρατάξεις τους εκλέγονται για να υλοποιήσουν θέσεις και προγράμματα που παρουσίασαν προεκλογικά στους συμπολίτες τους και όχι βέβαια για να είναι έρμεα συμπτωματικών πλειοψηφιών που συγκρούονται ή ανατρέπουν το σχεδιασμό του κάθε δημάρχου ή του κάθε περιφερειάρχη. Εσείς βέβαια, κυρίες και κύριοι του ΣΥΡΙΖΑ, όπως έχετε ομολογήσει, έχετε πρόβλημα με την κανονικότητα. Δεν σας ευνοεί. Ευνοεί όμως τους πολίτες, γι' αυτό και εμείς δεσμευθήκαμε να την αποκαταστήσουμε και το κάνουμε πράξη. Μα πρέπει να αποκτήσουμε κουλτούρα συγκλήσεων και συνένεσης, μας λέει σήμερα ο ΣΥΡΙΖΑ. Μάλιστα. Η συνένεση όμως δεν μπορεί να αποτελεί αυτοσκοπό ενός εκλογικού νόμου. Αλλά ποιος την απαγορεύει τη συνένεση, ποιος εμποδίζει πολίτες, αυτοδιοικητικούς ή και συνδυασμούς ακόμα να συνεργαστούν προεκλογικά, να συντάξουν ενιαία πρόταση, να συνθέσουν κοινό ψηφοδέλτιο και να το θέσουν στην κρίση των πολιτών, να λάβουν την νομιμοποίηση και να συνδιοικήσουν στο έδαφος προγραμματικών συγκλήσεων και όχι ως αποτέλεσμα αδιεξόδων ή παζαριών. Πολιτική συγκέντρωση με σύνθημα να μην περάσει το αντεργατικό έκτρωμα πραγματοποιήθηκε χθες από το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος απέναντι από την Αντιπεριφέρεια στην Καστοριά. Ο ομιλητής ήταν ο Κώστας Χατζηδαμιάνος, γραμματέας της Τοπικής Επιτροπής Καστοριάς Βοΐου. Αλλά επιβολή και εκβιασμός. Όμως πρέπει να ξεκαθαρίσουμε και το εξής. Αν σήμερα η Νέα Δημοκρατία φέρνει αυτό το νομοσχέδιο έκτρωμα, μπορεί να το κάνει ακριβώς γιατί έχουν προηγηθεί οι νόμοι του ΠΑΣΟΚ και του ΣΥΡΙΖΑ. Όλοι τους βήμα-βήμα υλοποιούσαν τις πάγιες αξιώσεις του κεφαλαίου. Όλοι τους εξόπλιζαν με νέα όπλα τη μεγάλη εργοδοσία, τους μεγαλοκαθαρίες του πλούτου. Όλοι αυτοί μαζί έσφυγαν το στενό κορσέ της διευθέτησης του σταθερού εργάσιμου χρόνου. Μικρή άνοδο τη θερμοκρασία προβλέπεται για αύριο Σάββατο στη Δυτική Μακεδονία. Ο Χρήστος Μαργαρίτης θα μας πει λεπτομέρειες. Αραιή συννεφιά προβλέπει για αύριο Σάββατο 5 Ιουνίου στη Δυτική Μακεδονία η Εθνική Μετεωρολογική Υπηρεσία. Στο όνομα Κοζάνης η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 10 έως 27 βαθμούς Κελσίου, στο όνομα Καστοριάς από 11 έως 26, στο όνομα Γρεβενών από 11 έως 28 και στο όνομα Φλόρινας από 10 έως 25 βαθμούς Κελσίου. Άζουμε τώρα τι θερμοκρασία θα έχουν 7 πόλεις στη Δυτική Μακεδονία. Κυρίες και κύριοι, εδώ ολοκληρώθηκε το βραδινό δελτίο ειδήσεων από το Top Channel. Ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε. Να έχετε ένα όμορφο βράδυ Παρασκευής και ένα υπέροχο Σαββατοκύριακο. Καλή σας νύχτα.